κατσαρόλα, φωτιά, νεράκι, ξυλάκια κανέλα, φλούδα από πορτοκάλι και ζάχαρη. Εδώ τώρα θέλουμε να πάρει μία βράση, ίσα που να λιώσει η ζάχαρη δηλαδή. Ωραία, κάπου εδώ είμαστε έτοιμοι. Τώρα πάμε αυτό εδώ λίγο στην άκρη. Τέλεια, έχουμε τηγάνι αντικολλητικό. Πάμε μέσα βούτυρο. Ωραία, πάμε μέσα κανταΐφι. Παιδιά, το κανταΐφι είναι κομμένο, όχι ολόκληρο. Ωραία, κάπου εδώ είμαστε έτοιμοι. Φύγαμε σε ένα μεγάλο μπολ αυτό. Πάμε πραλίνα φιστικιού. Ωραία, κάπου εδώ είμαστε έτοιμοι. Βλέπετε. Πάμε ελαιόλαδο στην κατσαρόλα. Πάμε και το σιμιγδάλι μέσα. Ωραία, αφού τον καβουρδίσουμε θα ρίξουμε μέσα το σιρόπι. Προσοχή γιατί καίει, παιδιά. Ωραία, και θα το αφήσουμε στη φωτιά, παιδιά, μέχρι να σφίξει πολύ. Λοιπόν, εγώ θα ρίξω λίγο κανέλα και μερικές βανίλιες. Θα συνεχίσουμε το ανακάτεμα. Το είδατε ήδη, άλλαξε, έπαιξε πάρα πολύ. Εδώ είμαστε κόμπλε. Έχουμε τα ψάκι. Πάμε, χαλβά. Ωραία, πατάμε εδώ στη μέση. Να κάνουμε μια λακκουβίτσα και σηκώνουμε τα τυχώματα. Ερχόμαστε με το μείγμα με την πραλίνα φιστικιού. Εδώ στο κέντρο. Κλείνουμε με χαλβά. Τέλεια, κάπου εδώ είμαστε έτοιμοι. Φύγαμε στο ψυγείο μέχρι να παγώσει και να σταθεί. Λοιπόν, ορίστε. Εγώ το άφησα 2-3 ώρες, είναι κομπλέ. Πάμε να σερβίρουμε. Λοιπόν, εδώ. Και ερχόμαστε με σοκολάτα. Τριμμένο καρύδι. Κανονικά φιστίκι γίνεις πήγαινε, αλλά δεν πειράζει. Και τώρα θα κόψουμε για να στήσουμε όμορφα. Ορίστε παιδιά, βλέπετε πως είναι μέσα. Υπέροχο.